Κυρία Παναγοπούλου, σε όλες τις δημοσκοπήσεις φαίνεται να είστε σταθερά το Τρίτο Κόμμα και όπως φαίνεται ρυθμιστής των πραγμάτων. Φαίνεται και από... Ναι. Φαίνεται και από τις δημοσκοπήσεις, το εισπράττουμε όμως και καθημερινά που συζητάμε με τους πολίτες. Είναι ανάγκη για τη χώρα να είναι τρίτη δύναμη το ποτάμι, γιατί το ποτάμι είναι δύναμη σταθερότητας, εισάγει στην πολιτική σκηνή την βασική νέα πολιτική πυξίδα που σημαίνει ρεαλιστικές προτάσεις εφαρμογής μεταρρυθμίσεων που έχει ανάγκη η χώρα. Με αυτό το σχέδιο θα πρέπει να πάμε στην Ευρώπη και να διαπραγματευτούμε. Είναι αναγκαίο πράγματι. Εσείς θα βρεθείτε κατά πάσα πιθανότητα. Είναι αναγκαία, μόνο να ολοκληρώσω την πρότασή μου. Είναι αναγκαία η παρουσία και η δύναμη του ποταμιού ως τρίτος πόλος και έχει νόημα και το ποσοστό του. Και η δύναμη του θα εξαρτηθεί από το ποσοστό που θα έχει. Είναι άλλο να του δώσουν οι πολίτες 7 ή 8% και άλλο 14 ή 15%. Αντίστοιχη θα είναι και η διαπραγματευτική του δύναμη. Εκεί ποντάρετε στο 15% δηλαδή, στοχεύετε. Δείτε, εμείς δεν ποντάρουμε, δεν είναι εδώ μια μπίλια που θα καθίσει. Εμείς θέλουμε, στοχεύουμε να είναι δυνατή η θέση, στην τρίτη θέση να είναι δυνατή η έκφραση του ποταμιού, προκειμένου να μπορέσει αυτά τα αυτονόητα και τα λογικά θέματα που βάζει ως προτάσεις να μπορέσει να τις επιβάλλει. Και είναι πολύ συγκεκριμένη η θέση του. Είπατε σε σχέση με τη διαπραγμάτευση στην Ευρώπη. Θεωρούμε ότι η Ευρώπη, εφόσον δει ένα σοβαρό εθνικό σχέδιο, μια σοβαρή διαπραγμάτευση από τη χώρα μας που ως τώρα δεν έχει γίνει ποτέ, βεβαίως και θα συζητήσει, βεβαίως και θα είναι έτοιμη να βοηθήσει, προκειμένου η χώρα, η οποία έχει πληγεί τα μέγιστα τα τελευταία 5 χρόνια, να βοηθηθεί και να ξεπεράσει οριστικά αυτό τον κάβο. Αυτό είναι που θέλουμε όλοι, κυρία Παναγοπούλου. Πείτε μου λίγο το εξής, παρακαλώ. Ας πούμε ότι είστε λοιπόν εσείς στο Τρίτο Κόμμα και είσαι ο ρυθμιστής στην επομένη των εκλογών τη Δευτέρα και με ένα ποσοστό αρκετά ικανό, όπως θέλετε να λέτε και εσείς, μεγαλύτερο των δημοσκοπήσεων. Από τη στιγμή που ο κύριος Τσίπρας έχει πει ότι θα κάνει 10 και μόνο υπουργεία, περικοπή υπουργείων, και συναποφασίσει ότι κανένα από αυτά τα υπουργεία δεν δίνει σε δικό σας βουλευτή, θα πορευτείτε μαζί του ή θα είναι υποχρεωτικό να υπουργοποιηθείτε για να μπορείτε να κάνετε στην κυβέρνηση? Έχει γίνει απόλυτα ξεκάθαρο από τον επικεφαλής μας, τον Σταύρο Θοδωράκη, ότι στη διαπραγμάτευση το ποτάμι θα προσέλθει με θέσεις και αρχές. Δεν τον ενδιαφέρουν οι υπουργικές θέσεις, ούτε. Όχι, όταν λέω θέσεις, εννοώ θέσεις κυβερνησιμότητας, θέσεις στρατηγικής, θέσεις τις οποίες θα πρέπει να εφαρμόσει η κυβέρνηση που θα σχηματιστεί. Να προστατευτεί η χώρα, να μην πέσει στα βράχια, να κάνουμε τη συμφωνία, να κάνουμε τις μεταρρυθμίσεις μας. Δεν μας ενδιαφέρουν τα υπουργεία, δεν μας ενδιαφέρουν. Μα πώς εδώ λέει σήμερα? Σε ό,τι αφορά το ποτάμι. Μας ενδιαφέρει όμως, αν μου επιτρέπετε μία πρόταση. Λέει εδώ στον ελεύθερο τύπο κ. Θεοδωράκης, διαβάζω μότα τη δήλωσή του, ότι ο τρόπος για να συνεργαστούμε με τη Δημοκρατία, ένας τρόπος είναι να συμμετέχεις με υπουργούς. Ο άλλος, λέει, είναι να σχεδιάζεις μαζί με τον Πρωθυπουργό. Εγώ και στα δύο δίνω την ίδια ερμηνεία. Να είμαστε στα υπουργικά γραφεία. Είναι και τα δύο, αλλά αυτά που λέει, τα διαζευτικά τα ή. Όχι, δεν έχει καμία σχέση αυτό που λέτε. Είναι ξεκάθαρη θέση του. Το έχει πει κατ' επανάληψη. Ότι το ποτάμι του ενδιαφέρουν οι θέσεις και οι αρχές και οι ιδέες πάνω στις οποίες θα πρέπει να κυβερνηθεί η χώρα, όχι τα υπουργεία και οι κρατικές θέσεις για το ποτάμι. Μάλιστα, για τους ανθρώπους του ποταμιού. Μάλιστα, έχει γίνει ξεκάθαρο ότι όσο μπορεί θα επιβάλλει την λογική της αξιοποίησης στις θέσεις ευθύνης των καλύτερων, των ικανότερων, αυτών που έχουν τα διπλώματα της ζωής. Όχι των φίλων ή των κολλητών, θα μου επιτρέψετε την έκφραση, κανενός. Επειδή θα βρεθείτε. Ναι, Γιάννη. Θέλω να ρωτήσω, κυρία Παναγοπούλου, κάνατε προηγουμένως αναφορά σε μια επωνομαζόμενη νέα πυξίδα που θέλει να φέρει το ποτάμι. Εμείς μέχρι τώρα όμως αυτή τη στιγμή δεν έχουμε καταλάβει τελικά το ποτάμι προς τα πού θα κινηθεί, εφόσον και αν είναι Τρίτο Κόμμα, γιατί από τη μία πλευρά φαίνεστε να στηρίζετε την ευρωπαϊκή πλευρά της χώρας, από την άλλη πλευρά όμως φαίνεστε να είστε αντιμνημονιακοί. Και με τον κλέφτη και με τον αστυνόμο δεν γίνεται. Άρα λοιπόν, τρίτη θέση. Κάθε άλλο. Μάλιστα. Τρίτη θέση λοιπόν το ποτάμι. Κάθε άλλο. Είναι... Τι θα κάνετε? Γιατί μόνοι σας σίγουρα δεν μπορείτε να σταθείτε. Σε καμία περίπτωση πάντως, αυτό που είναι σαφές προς κάθε κατεύθυνση, σε ό,τι αφορά την στάση του ποταμιού αμέσως μετά
το εκλογικό αποτέλεσμα στις 25 του Ιανουαρίου, το οποίο βεβαίως και πρέπει να το αξιολογήσουμε και να το σεβαστούμε, είναι ότι για μας υπάρχει μια αδιαπραγμάτευτη θέση, που είναι η θέση της χώρας μας στο ευρώ και στο σκληρό πυρήνα της Ευρωζώνης, εκεί δηλαδή όπου σχεδιάζονται οι πολιτικές και οι αρχιτεκτονικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Άρα λοιπόν αυτό για μας, θέλετε να το πείτε διαπραγμάτευτη θέση, θέλετε να το πείτε κόκκινη γραμμή, είναι δεδομένο. Ναι, που θυσιάζουν ακόμα και αυτό. Θα σας βρουν απέναντι. Τις ακούσαμε και χτες. Θα μας βρουν απέναντι. Για το θάνατο. Δηλαδή, ναι, εντάξει, μπορεί επίσημα. Βεβαιότατα, για μας αυτό δεν υφίσταται. Για μας αυτό δεν υφίσταται. Η θέση μας στην Ευρωζώνη δεν είναι διαπραγματεύσιμη. Σε όλους τους τόνους, θα το πούμε με κάθε καθαρότητα. Προς κάθε κατεύθυνση. Παναγοπούλου, το θέμα είναι εδώ, κύριε Κουρεμπέση, που τα έχετε αυτά μέσα στα γραφεία σας. Γίνεται, καταλάβατε. Γιατί είπαμε είναι λίγες θέσεις υπουργικές και εκεί θα έχουν να γίνουν πολλά. Όχι, φοβάμαι ότι πολλά θα πρέπει να γίνουν. Καταρχήν θα πρέπει να αλλάξει το θεσμικό πλαίσιο της χώρας. Δεν έχει θεσμικό πλαίσιο, είναι ένα ξέφραγο αμπέλι. Δεν συζητάμε για υπουργικές θέσεις, για θέσεις ευθύνης. Εμείς λέμε ότι ακόμα και η κυβέρνηση ο ΣΥΡΙΖΑ κάνει αυτοδύναμα, θέλουμε να κυβερνήσουμε, να ασκήσουμε με όλες αυτές τις δυνάμεις, οι οποίες ήταν στην ίδια κατεύθυνση να βγει η χώρα από την κρίση και από τα διέξοδο. Ναι, να θωρακιστεί θεσμικά. Να θωρακιστεί θεσμικά η χώρα για να μπορέσουμε να πάμε ένα βήμα παραπέρα. Και λέμε... Μόνο που δεν ακούμε, αν μου επιτρέπετε, ναι, σε ποιους τομείς, και δεν βλέπω από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ, σε ποιους τομείς είναι αναγκαίες οι συγκεκριμένες μεταρρυθμίσεις. Αυτό που δεν έχουμε ακούσει από το δίπολο είναι με ποιο τρόπο η χώρα θα ξεφύγει οριστικά από το φαύλο κύκλο του δανεισμού. Η αλήθεια είναι ότι και εσείς, κυρία Παναγοπούλου, επιτρέψτε μου λίγο, ότι και εσείς όταν ερωτήθηκε ο κ. Θοδωράκης τι ακριβώς είναι το πρόγραμμα, πώς θα βγούμε δηλαδή από το αδιέξοδο, είπε ότι θα γίνουν εκλογές και μετά θα αποκαλύψουν τα χαρτιά μας. Έτσι όμως, το οποιοδήποτε κόμμα και σχηματισμός που θέλει να πάρει την ψήφο του πολίτη, δεν νομίζω ότι έχει και πολλές δυνατότητες να το καταφέρει αυτό το πράγμα. Υποτίθεται ότι προφέρουμε κάποιες προτάσεις για να μας ψηφίσει ο κόσμος βάσει αυτό που υιοθετούμε. Βεβαίως. Δεν είναι έτσι. Είναι πολύ συγκεκριμένες οι 5 πυλώνες στους οποίους θέτει το ποτάμι. Το ένα αφορά την οικονομία και την διαμόρφωση ενός εθνικού σχεδίου, ώστε να υπάρξει δυνατότητα στη χώρα στο μέλλον, στο άμεσο μέλλον, να σταθεί στα πόδια της και να μην έχει ανάγκη των δανεικών. Και με μια παράταση του χρόνου αποπληρωμής του χρέους να μπορέσουμε να κάνουμε αυτές τις μεταρρυθμίσεις, οι οποίες όμως αναφέρονται και στον τομέα της δικαιοσύνης και στον τομέα της παιδείας και στον τομέα βεβαίως της μεταρρύθμισης της δημόσιας διοίκησης. Και εδώ βεβαιότατα περνάει οπωσδήποτε μέσα από την αναμόρφωση του φορολογικού συστήματος. Σας καλύπτει, είστε έτοιμοι για τη συνεργασία μαζί τους, αν χρειαστεί? Θέλετε να επαναλάβετε, γιατί δεν σας άκουσα. Λέω, έως τώρα, σε αυτά τα θέματα που έχετε θέσει πολύ σωστά, τους δικούς σας πυλώνες, παρακολουθώντας τις προγραμματικές δηλώσεις του ΣΥΡΙΖΑ, σας καλύπτουν? Είστε έτοιμοι για μια συνεργασία, ενδεχόμενη συνεργασία? Κοιτάξτε, καταρχήν πρέπει να δούμε ο ΣΥΡΙΖΑ ποια στάση θα κρατήσει. Μέχρι προχθές, κατά τη γνώμη μου, εκβίαζε με αλαζονικό τρόπο το εκλογικό κοινό, τους εκλογείς, σε μια λογική αυτοδυναμίας. Θα δούμε επομένως μέχρι το τέλος των εκλογών, με τις συνιστώσεις του, ποια ακριβώς εν τέλει θέση θα κρατήσει. Σε μία διαπραγμάτευση όμως, σε μία συνεννόηση για να υπάρξει συνεργασία, υπάρχουν οι θέσεις και οι αρχές. Πρέπει να την θέλουν και οι δύο την συνεργασία. Εμείς, ό,τι μας αφορά, προσερχόμαστε με πολύ καθαρή ταπακέρα, με πολύ καθαρές θέσεις. Πάνω σε αυτά τα θέματα θα γίνουν οι συνεννοήσεις. Και βεβαίως οι κόκκινες γραμμές παραμένουν κόκκινες γραμμές. Το ποταμιού την τελευταία εβδομάδα δείχνουν και οι μετρήσεις ότι εφεύγουν από την δεξαμενή της Νέας Δημοκρατίας. Δηλαδή οι νεοδημοκράτες οι οποίοι έχουν καταλάβει ότι δεν θα γίνει κυβέρνηση της Δημοκρατίας, σου λέει ας έχουμε το αντίπαλο δέος στο ΣΥΡΙΖΑ. Που να είναι τουλάχιστον το ποτάμι, να κρατάνε λίγο τα χαλινάρια, κύριε Κουρεμπέ. Καταλάβατε γιατί δεν ξέρω. Δεν νομίζω ότι υπάρχει ζήτημα χαλιναριών. Ξέρετε τι γίνεται, αν μου επιτρέπετε, το ποτάμι είναι εκτός από μια φρέσκια πολιτική κίνηση μέσα στο πολιτικό σύστημα της χώρας. Είναι και εγγύηση σταθερότητας για τον εξής λόγο. Ενεργοποιεί τις δημιουργικές δυνάμεις του τόπου. Αυτές που μέχρι σήμερα ήταν στο περιθώριο, γιατί δεν είχαν τη λογική να ενταχθούν στο κρατικοδίαιτο πελατειακό σύστημα. Αυτό λοιπόν είναι επίσης ένας όρος σε μια διαπραγμάτευση που θα γίνει. Γιατί προφανώς δεν θέλουμε να ξαναδούμε την ίδια κομματική δημοκρατία που έχουμε ζήσει τις τελευταίες δεκαετίες και μας έφεραν ως εδώ. Δεν θα πρέπει να δούμε την επανάληψη του
ιδίου έργου. Και αυτό που λέμε, πρέπει σε αυτή την φορά να μην χρεοκοπήσει και η λογική. Γιατί χρεοκόπησε η οικονομία, η κοινωνία και οι αξίες μας, να μην χρεοκοπήσει και η λογική μας. Αυτό είναι μια πηξίδα του ποταμιού.